Αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα. Καλησπέρα σε όσους είναι συνέδρια και καλησπέρα στους περισσότερους που είναι συνδεδεμένοι διαδικτυακά μαζί μας. Είναι η πρώτη εκδήλωση της σημερινής χρονιάς. Είναι η τρίτη σειρά μετεκπαιδευτικών μαθημάτων. Φτάσαμε σε αυτό και ελπίζω να φτάσουμε σε πολλά διψήφια και τριψήφια νούμερα. Ενώ οι επόμενες. Και επομένως, σας ευχαριστώ που είσαστε εδώ, σας ευχαριστώ που συμμετείχατε και ευχαριστώ για το ενδιαφέρον σας που μας τροφοδοτεί και εμάς σε αυτά τα μετεκπαιδευτικά μαθήματα. Φέτος υπάρχει μια ποικιλία θεμάτων που αναφέρονται σε συγκεκριμένα συστήματα που θα τα έχετε δει στο πρόγραμμα. Θέλω από την αρχή να ευχαριστήσω τον καθηγητή τον κ. Αδάπ Κατζηδάκη για την πολύτιμη βοήθεια στην οργάνωση αυτού του προγράμματος, το οποίο, όπως είπαμε, αρχίζει σήμερα. Για τον πρώτο μιλητή, ένα όνομα που δεν χρειάζεται συστάσει, τον κύριο Τσιτορίδη, τον γνωρίζετε όλοι, επομένως δεν θα τον συστήσω. Θα ήταν και περίεργο, άλλωστε, να συστήσει τον Τσιτορίδη στη Θεσσαλονίκη, ο οποίος διάλυσε ένα πολύ ευχηστικό θέμα, με τη λένε ότι έχει κλινική σημασία. 5 διαγνωστικά προβλήματα στην επικοινωνιστική διερεύνηση των πολυφόρων. Μου εξήγησε πριν από λίγο ότι είχε 10, αλλά διάλυσε τα 5. Και υποσχέθηκε ότι τα άλλα 5 θα τα πει του χρόνου. Επομένως, να ξεκινήσουμε με τα 5 φετινά. Κύριε Τσιτορίδη, καλά να σας προσέχουμε. Ευχαριστούμε που είστε εδώ. Ναι, όντως, τα υπόλοιπα 5 θα τα πούμε τον χρόνο. Υγεία να έχουμε, γιατί είμαστε κάποιες ηλικίες και για τον χρόνο θα είμαστε εδώ να πούμε τα υπόλοιπα 5. Γιατί φυσικά υπάρχει περιορισμός από τον χρόνο. Και ένα θέμα το οποίο υπάρχουν μερικές αστάθειες είναι η έλξη της κάψας σε ένα εμβληματικό χωρολογιοκαγένιο. Πραγματικά είναι πρόβλημα αυτό, γιατί όλοι ήθιστε να λέμε ότι έχει έλξη το χωρολογιοκαγένιο, όμως υπάρχει πρόβλημα γιατί υπάρχει έλξη και από άλλες οντότητες, όπως είναι το ενδοπαιδελιακό υπάτωμα, το αιμαγγείωμα με αυξημένη ύνωση, το αμφιλοειδές αμαγγειοδοθυλίωμα, η σιρέουσα ύνωση στην κύρωση, και πολλά άλλα, όπως είναι οι μεταστάσεις κυρίως. Αλλά βέβαια στις μεταστάσεις δεν υπάρχει πρόβλημα γιατί ξέρουμε ότι είναι μεταστάσεις. Τώρα είναι πώς γίνεται η έλξη. Είναι ερώτημα που το είχα και εγώ. Πώς γίνεται, πώς τραβιέται δηλαδή η κάψα. Με ποιο μηχανισμό τραβιέται η κάψα. Γιατί πρέπει να ξέρουμε τον μηχανισμό για να καταλάβουμε πώς γίνεται η έλξη στο χολαγιοκαρκίνωμα και γιατί γίνεται η έλξη στο χολαγιοκαρκίνωμα. Η έλξη λοιπόν γίνεται από δυνάμεις έλξης των ινοβλαστών. Αυτή είναι η ινοβλάστη εδώ, έτσι σε χρησιδιάστατε τις εικόνες. Οι ινοβλάστες λοιπόν τι κάνουν, είναι αυτοί οι οποίοι έλκουν την κάψα. Έμεσα, έτσι, πώς την έλκουν. Τροποποιώντας τη διαμόρφωση των ινών του κολαγού και των ελαστικών ινών. Έχουμε δηλαδή στο μάτριξ που βρίσκονται αυτά, μια μορφογενετική επαναδιάταξη του μάτριξ. Αυτή η επαναδιάταξη του μάτριξ εκφράζεται σαν έλξη. Εδώ θα δούμε λεπτομέρειες για την έλξη. Μέσα στον ινοβλάστη βλέπετε εδώ τα εγνίδια της ακτινομοιοσύνης. Εδώ υπάρχουν μερικές συνδετικές με τις κολαγόνες ίνες και τις ελαστικές ίνες, οι ιντεγκρίνες, εδώ. Οι ιντεγκρίνες λοιπόν, και γίνεται διαφοροποίηση εδώ μέσα του σχήματος και της θέσης των ιμιδίων της ακτίνης και της μυοσύνης. Αυτό λοιπόν εδώ έχει μέσω των ιντεγκρινών οι σύνες εδώ με αποτέλεσμα να έρχονται. Δείτε εδώ μια άλλη φωτογραφία και βλέπετε τα ιμίδια εδώ της ακτινομυοσύνης. Αυτές είναι οι ιντεγκρίνες που συνδέονται εδώ με τις ίνες και βλέπετε όταν υπάρχει εδώ μεταβολή της θέσης της ακτινομοιοσύνης, των ινιδίων της ακτινομοιοσύνης μέσα στον ινοβλάστη, αμέσως λοιπόν μετακινούνται οι ελαστικές ίνες και οι ίνες του κολαγόνου που βρίσκονται μέσα στο μάτριξ και το αποτέλεσμα είναι λοιπόν οι ελκτικές δυνάμεις και έτσι έρχεται και η κάψα του ύπατος. Αυτή λοιπόν είναι η κάψα του λίγου. Τώρα στο χολαγιοκαρκίνωμα, πώς γίνεται η έλξη. Γίνεται με τον ίδιο μηχανισμό, έτσι. Αυτός είναι ο μηχανισμός, ένας, δεν υπάρχει άλλος. Γίνεται λοιπόν από τα νευροπλασματικά κύτταρα του χολαγιοκαρκίνωματος μια διέγερση και ένας πολλαπλασιασμός των νευροπλαστών.
Οπότε οι ιεροβλάστες ξέρουν τη δουλειά κάνουν. Είπα προηγουμένως. Τώρα το δέσμο πλαστικό περιβάλλον στο χόλαγγιο καρκίνωμα από τι συνιστάται. Συνιστάται από ιεροβλάστες, από αυθονία, άνοσο, κυτάρα, άτυφο κύτταρα και natural killers cells. Αυτό είναι το μικρό περιβάλλον του χόλαγγιο καρκίνωμα. Εδώ δε στην κυρίαρχη θέση έχουν και οι ιεροβλάστες. Γιατί αυτές δηλαδή θα δημιουργήσουν το δέσμο πλαστικό μικροπεριβάλλον. Και αυτό όλο που είδαμε προηγουμένως, το μικροπεριβάλλον, η όλη λειτουργία του είναι αυξημένη από παράγοντες οι οποίοι είναι διαλυτή και σήματα τα οποία δίνονται από παράγοντες που εκκρίνονται τα κύτταρα, με αποτέλεσμα να έχουν μια συνεχή διέγερση των νευροβλάστων. Είναι μονίμως διεγερμένοι οι νευροβλάστες. Έτσι λοιπόν, δημιουργείται ένα περιβάλλον που διευκολύνει την ανάπτυξη του νεοπλάσματος, γι' αυτό και το χόλαγγιο καρκίνωμα έχει κακή πρόνοση. Εξαιτίας λοιπόν αυτού του μικρού δεσμοπλαστικού μικρό περιβάλλοντος. Αυτό είναι με το μηχάνημα, το πρώτο μηχάνημα του speaker που είχαμε. Δεν θέλω αντεπατικό χόλαγγιο καρκίνωμα και εδώ δέστε την έξι που κάνει στην υπατική κάψη. Το νεοπαιδιανικό υπάγμα, η ίνωση έχει στη συγκεκριμένη θέση. Έχει μένα ορισμένα διαφραγμάτια λίγα, αλλά κυρίως βρίσκεται εδώ, στο κέντρο. Παρότι όμως είναι στο κέντρο, μέσα στο διαφραγματίον αυτό να έρχεται η κάψα και έχουμε και ίνωση εδώ και στο νεοπαιδιανικό υπάγμα, το οποίο όμως είναι εύκολο στη διάγνωση, γιατί έχει ιδιαίτερους παράγοντες, markets για να το ψάξουν. Είναι τελείως διαφορετικό από το κλασικό υπάγμα. Το αιμαγγείωμα με αυξημένη ίνωση. Δέστε εδώ ένα αιμαγγείωμα που δεν είναι μια περισταμένη από γεννηματάς, η οποία έχει συγχωρηθεί τώρα. Και δέστε, κάνουμε ένα υπέρυχο κύριο στο γεννηματά, την κάνουμε μετά ένα μαγνήτη στο χέπα, με το παλιό το μηχάνημα του χέπα. Και δέστε αυτό εδώ πέρα το αιμαγγείωμα, όπως φαίνεται εδώ έτσι, με χαμηλό σήμα στην τα δύο. Λόγω της σύνωσης, έτσι, λόγω της σύνωσης. Και φυσικά, δέστε και την κάψα που έρχεται. Βλέπετε την κάψα πώς έρχεται. Και κάνοντας την δυναμική εξέταση με το τότε μηχάνημα, βλέπετε λοιπόν κλασικά πώς προοδευτικά εμπλουτίζεται το αιμαγγείωμα, έτσι, όλο. Ένα άλλο που κάνει η έλξη της κάψας είναι το επιθυμητές αιμάγγειο ενδοθυλίου. Εγώ δεν είμαι πολύ τέτοιος όμως. Είδα ένα περιστατικό, θα σας το δείξω το περιστατικό. Έχει ιστορικά βρίσκεται, έχει ενδοθυλιακά κύτταρα που μοιάζουν με τα ξυλιακά. Έχει ζωνοειδή διαμόρφωση. Δέστε, έχει ένα πυρήνα κεντρικά με δερμοπλαστικό στρώμα, έτσι με ενώδης ιστό. Και γύρω-γύρω λοιπόν έχει νεοπλασματικά κύτταρα, έτσι, δύο ζώνες, νεοπλασματικά κύτταρα με αντιθυμένα κολποειδή και υπατικά φλουδίδη. Αυτό είναι το περιστατικό. Δέστε λοιπόν εδώ ένα πίθυλιοδές μάγκινο ενδοθυλίωμα. Εδώ φαίνεται καλύτερα η έλξη της κάψας σε αυτές τις τομές, με χαμηλό σήμα στην μουταδρία, έτσι λόγω της σύνωσης. Και η σειραίουσα ίνωση τελευταία. Τη βλέπουμε συνήθως σε καταστάσεις χειρουργικού στρώματος. Είναι ογκόμορφη. Βλέπετε εδώ είναι ογκόμορφη, ένα ασκήτης γύρω-γύρω και υπόστρωμα κύρωσης. Βλέπετε προοδευτικά εδώ, αν δείτε στις καθυστερημένες λήψεις, γιατί το μέλλον συνεδρικό ιστός εμπλουτίζεται καθυστερημένα, βλέπετε πώς εμπλουτίζεται καθυστερημένα από την αρχή, την αρτηριακή φάση, μέχρι την καθυστερημένη φάση. Έτσι, εδώ είναι η πηλαία φάση, εδώ είναι η καθυστερημένη φάση. Δέστε πώς εμπλουτίζεται ο ενώδης συνεδρικό ιστός. Τι πρέπει να θυμόμαστε. Η ίνωση δημιουργεί ηλεκτρικές δυνάμεις στην κάψα του ύπνου. Ίνωση, έτσι. Δεν θα κολλήσουμε στο χολαγγιό, αλλά στην ίνωση. Η ίνωση δημιουργείται από την παρουσία ελαστών που τροποποιούν την κατανομή των ελαστικών ενών και των ενών του κολαγόνου και αυτή η τροποποίηση εκφράζεται σαν ελεκτρικές δυνάμεις. Η διαφοροδιάγνωση γίνεται πολύ εύκολη όταν γνωρίζουμε ποιες βλάβες εμφανίζουν την ίνωση, πώς κατανέμεται η ίνωση μέσα στη βλάβη και ποια είναι η αντικονιστική συμπεριφορά της ίνωσης. Προσοχή λοιπόν, αριθμός 2.
πρέπει να προσέξουμε να μην κάνουμε λάθος με την ρήξη της μιας βλάβης και συνήθως οι ρήξεις γίνονται στα υπαρθώματα και στις μεταστάσεις. Δέστε λοιπόν εδώ μια ρήξη, υποκάψια, έτσι. Δεν είναι στην περιπτωνακή κοιλότητα, είναι υποκάψια στον υποκάψιο υπατικό χώρο. Βλέπετε τη συλλογή εδώ υγρού, το οποίο έχει αυξημένα κύτταρα. Αυτό είναι το περιστατικό του κανάλι. Παρακέντηση εδώ πήρα λοιπόν υγρό από εδώ και είχε αυξημένα νεοπλασματικά κύτταρα. Μας δηλαδή ένα αθώο σχετικό υγρό. Και έκανα και αυτό το σχήμα εδώ πέρα, το ότι παρουσιάσαμε αυτή στη Σιγκαπούρ για την εργασία. Και βλέπετε εδώ ένα φυσιολογικό υπάτωμα. Στη συνέχεια γίνεται η ρήξη. Και η συλλογή αυτή στη συνέχεια αυξάνει την πίεση της. Έχει αυξημένη πίεση. Και τι είπαμε εμείς για το υπάρχει. Μήπως είναι το πιο ευπίεστο όργανο του ανθρώπου. Το παραμικρό μπορεί να το κάνει να το πιέσει. Με αποτέλεσμα η συλλογή αυτή η μικρούλα εδώ που βλέπετε πιέζει και υπαρκτοποιεί την κάψα. Αυτό εδώ πέρα φαίνεται σαν έλξη της κάψας, αλλά δεν είναι έλξη της κάψας, αλλά είναι ψεύδο έλξη της κάψας. Αυτά λοιπόν για το πρώτο θέμα. Και να πούμε τώρα δύο λόγια για τις περιχωρηφόρες κύσεις. Τις οποίες περιχωρηφόρες κύσεις δεν πρέπει να τις ήξερα. Θα πρέπει να γράψω το βιβλίο για να μάθω ποιες είναι οι περιχωρηφόρες κύσεις και ποιες είναι η σημασία της. Γι' αυτόν τον λόγο λοιπόν είπα να σας το παρουσιάσω να γίνει πιο κύριο το θέμα αυτό. Έτσι, έχουμε ακριβή γνώση για τις περιχωρηφόρες κύσεις και τους αδένες, ποια είναι η σημασία τους και φυσικά την διαφορετική διάνοση που να τις κάνει από αυτές τις κύσεις και να το κάνουμε. Εντοπίζονται και εξωυπατικά και ενδοϊπατικά, αλλά κυρίως εντοπίζονται σε δύο σημεία. Το ένα είναι εδώ και το άλλο είναι κοντά στο φάτερ. Έτσι, κοντά στη συμβολή είναι το ένα και το άλλο είναι κοντά στο φάτερ. Μπορεί όμως να το δούμε και στο κυστικό. Καμιά φορά υπάρχουν και εισβόρ που έχουν και στον αφιέρα της χολιδόχου κύσης, αλλά συνήθως η χολιδόχος κύση μένει εκτός. Διακρίνονται σε ένδο τυχωματικούς, χωρίς διακλαδώσεις, και έξω τυχωματικούς με διακλαδώσεις. Αυτές εδώ είναι οι διακλαδώσεις και έχουν μεγάλη σημασία. Έχουν μεγάλη σημασία για την μετάβαση και διήθηση και επέκταση ενός χωριού καρκινόματος. Και όταν λέμε συνήθως περιχολαγιακή διήθηση, εννοούμε δύο πράγματα. Μία de novo απευθείας διήθηση, ο νεοπλασματικός ιστός προχωράει, και ο δεύτερος είναι μέσω αυτών των διακλαδώσεων των έξω τυχωματικών αδένων, περιχωρηφόρων αδένων. Να ένας αδένας, έτσι, εδώ μια συλλογή από αδένες. Εδώ είναι ο αυλός του χολιδόχου πόρου. Έτσι, βλέπετε πώς γίνεται μέσα στο αυλό του χολιδόχου πόρου. Εδώ είναι πάλι από μια εργασία ιδιαπωνική. Αυτό το σχήμα παρμένο και αυτό το σχήμα που έβαλα μόνο εδώ τα πράγματα. Οι εξωτυχωματικοί αδένες έχουν μέσα βοτρία. Έχουν βοτρία μέσα, τα οποία παράγουν είτε ορόδες είτε γλενόδες υλικό και το στόμιό τους, έτσι αυτών των εξωματικών, είναι είτε απευθείας μέσα στον αυλό του χολιδόχου πόρου, είτε σε ορισμένα βοθρία, τα οποία ονομάζονται σάπλιο μπιέλε, δεν ξέρω ακριβώς πώς προσφέρεται, ένα μελιχθείς. Αυτά είναι τα βοθρία. Έτσι, χύνονται εδώ πέρα μέσα. Το κριτικό υλικό χύνεται εδώ πέρα μέσα ή το χύνεται εδώ πέρα μέσα. Έτσι. Και σε ιστορική εικόνα, ο αυλός εδώ ενός χολιδόχου πόρου, βλέπετε εδώ, αυτό είναι το βοθρίο του Μέλε. Εντάξει. Δέστε εδώ, έχουμε ένδο τυχωματικούς περιχωρηφόρους αδένες. Και έξω τυχωματικούς εδώ. Τι περιέχουν τώρα αυτοί οι αδένες, έτσι, ένα ρόλο τι περιέχουν αυτοί οι αδένες. Αυτοί περιέχουν ορόδη και βλανόδη βοτρία, γιατί είναι αδένες, αλλά έχουμε και ορισμένα
αρχαίγωνα κορμικά κύτταρα. Αυτά έχουν πολύ μεγάλη σημασία, γιατί μπορεί, είναι πολυδύναμα κύτταρα, και επειδή είναι πολυδύναμα κύτταρα, μπορούν να μετασχηματιστούν σε πάρα πολύ ευρύ φάσμα κυττάρων. Μπορεί να έχουμε παγκρεατικά, μετατροπή σε παγκρεατικά κύτταρα. Και πολλές φορές οι παθολόγοι, οι παθολογοανατόμοι βρίσκουν παγκρεατικά γοτρία, αλλά δεν είναι τίποτα άλλο. Είναι από μετασχηματισμό των stem cells και όχι από έκτοπο παγκρεατικό ιστό. Τι παράγεται εδώ πέρα μέσα? Παράγεται ένα βλενώδης υλικό, η βλενώδης λιποπροτεΐνη, η οποία λιένει τον αυλό του χοληδόχου χώρου. Αυτό παράγεται από τα βλενώδη γοτρία. Διατήρηση τοπικού ανισοβιωμικού περιβάλλοντος. Παράγονται από τα ορόδη γοτρία, IGA, λακτοφερίνη, ισοσώματα, έτσι, και έκκληση επίσης ενζήμων. Αυτά είναι σχεδόν παγκρεατικά ένζημα, αλλά παράγονται και από τα ορόδη γοτρία των περιχοληφόρων αδών. Ρύθμιση της κοινότητας χωρίς. Γίνεται έκκληση και απορρόφηση χρόνος, ανάλογα δηλαδή, νερού, διπλαθραγικών και χλωρίων. Και επίσης έχουμε και την ιδιότητα από αυτά τα stem cells να ανανεώνουν και να αναγεννίζουν, να αναγεννούν τα κύτταρα του επιθυλίου του χοληδόχου χώρου. Παθολογικές καταστάσεις που μπορούν να συναντήσουν. Ηλυθίαση, πολύ συχνή. Γεμίζει λάσπη αυτό και στην αρχή η λάσπη μετατρέπεται σε ερύθρο. Κύσεις. Έτσι, έχουμε κύσεις οι οποίες είναι συγγενούς τύπου, συμβαδίζουν και με την ολικιστική νόσο του νεφρών και του ύπατος. Έχουμε όμως και επίκτητες από απόφραξη του πόρου, με αποτέλεσμα να σημαδίζεται εκεί μια κυστική εκφύλιση και να γίνεται μια κύστη. Έχουμε σκληρυντική και IG4 χολαγκίνητα. Έχουμε ανάπτυξη χολάγκιου καρκινώματος, το οποίο όταν αναπτύσσεται, επεκτείνεται μέσω αυτών των διακλαδώσεων που είπαμε προηγουμένως. Επίσης και εδώ μέσα στις κύστες αυτές μπορούν να αναπτυχθούν και κυστικά και μικροθυλώδινα πλάσματα. Άρα λοιπόν έχει πολύ μεγάλη σημασία η γνώση εδώ του περιχωρηφόρων. Θα σας δείξω δύο τέτοια περιστατικά δικά μου. Εδώ βλέπετε στον αστρό κλάδο εδώ του αστρού υπαρικού χώρου, βλέπετε υπέριξ διατεταμένες κύστης, έτσι, περιχωρηφόρες. Αυτές εδώ. Αυτές είναι οι περιχωρηφόρες κύστης. Εδώ. Τα φέραμε σχεστικό κεφάλι τσάκ. Βλέπετε πάλι εδώ τις κύστης παράλληλα στην πορεία των χωριφόρων. Και στην αδέστη τη ώρα που φαίνεται εδώ στην αναλυτική χρονοδιαγραφή. Αυτή η εικόνα λοιπόν είναι εικόνα περιχωρηφόρων κύστης. Ένα άλλο περιστατικό που δεν μπορούσα να εξηγήσω, θυμάμαι ότι το ονομάτευα, τι ήταν αυτά εδώ, γιατί δεν είχαν την φορά των χοληφόρων. Και ψάχνοντας βρήκα λοιπόν ότι αυτές είναι περιχοληφόρες κύσεις, αλλά πηγαίνοντας προς τα κάτω, βλέπουμε ότι εδώ στην περιοχή της πύλης αναπτύχθηκε ένα χολάγιο σύρι. Έτσι, εδώ. Έχουμε λοιπόν ανάπτυξη και χολάγιο σύρι με συνύπαρξη περιχοληφόρων κύσεις. Εδώ είναι η μαγνητική χορογραφία, έτσι τα δύο και η μαγνητική χορογραφία, αυτές είναι οι κύστης. Εδώ είναι η ανάπτυξη του χολάγιου καρκινώματος και η απόφραξη. Αυτά λοιπόν νομίζω ότι είναι οι γνώσεις που πρέπει να έχουμε για τις περιχοληφόρες, τους περιχοληφόρους αδένες. Ένα θέμα που δεν είναι γνωστό και είπα να σας το παρουσιάσω να γίνει πιο οικείο. Πάμε μετά σε ένα άλλο θέμα, το οποίο είναι επίσης προβληματικό για ένα ενδοϋπατικό χολαγκιοκαρκίνωμα με ρύθμιση της χοληδόχου κύσης και ένα καρκίνο της χοληδόχου κύσης με ενδοϋπατική επέκταση. Η ιστολογική εξέταση από βιοψία δεν μας δίνει καμία απολύτως πληροφορία. Δεν μπορεί να σου πει αν είναι
καρκίνος από τη χοληθοκοκίστη ή ένας καρκίνος από τα χοληφόρα. Έτσι λοιπόν έχουμε πρόβλημα στη διάγνωση αυτή. Και το πρόβλημα αυτό γίνεται κυρίως γιατί τα ιστολογικά στοιχεία και τα άνοσο ιστοχημικά στοιχεία είναι σχεδόν τα ίδια. Και άμα δούμε εδώ και την απεικονιστική συμπεριφορά τους, θα δούμε ότι περίπου είναι τα ίδια και εδώ. Δεν βγάζουμε άκρη. Ορισμένοι είπανε να κάνουμε έναν ανοσολογικό έλεγχο. Έτσι σαν απαραίτητο. Εδώ ο ανοσολογικός έλεγχος γίνεται κυρίως με την κήτο κερακίνη 7 και 20 ή 19. Καμιά φορά βάζουν την κήτο κερακίνη 19. Αλλά δυστυχώς οι περισσότεροι έλεγχοι και του παγκρέατος και των χοληφόρων και της χοληθοκοκίστης εμφανίζουν κυτοκερακίνη 7 θετική και αρνητική στην κυτοκερακίνη 20 και 19. Άρα λοιπόν και ο άνοσο λογικός έλεγχος δεν μας δίνει καμιά πληροφορία. Τώρα υπάρχει βέβαια ένας φαινότυπος. Ο φαινότυπος είναι διαφορετικός στη χοληθοκοκίστη από εκείνον το φαινότυπο στα χοληφόρα. Τι έχουμε στη χοληθοκοκίστη συμπεριφορά από πόρους του Χέρινγκ που δεν το έχουμε στα χοληφόρα. Έτσι λοιπόν με το φαινότυπο μπορεί να βγάλουμε λίγο άκρη, μια διαδικασία που είναι πολύ δύσκολη και συνήθως εγκαταλείπεται. Για να δούμε τώρα πώς γίνεται. Έτσι, αυτό είναι ένα σχήμα στο βιβλίο που θα κυκλοφορήσει το δικό μας. Εδώ είναι ο καρκίνος χοληθοκοκίστης, ο οποίος μπορεί να πάει περιπατικά, να μοιάζει σαν Holland USA. Και εδώ είναι το Holland USA, το οποίο μπαίνει μέσα στη χοληθοκοκίστη. Επίσης, από την άλλη μεριά της χοληθοκοκίστης, από την αυχένα δηλαδή, μπορεί να διηθήσουμε εδώ τα χοληφόρα ή από την ανάποδη, πάλι από τα χοληφόρα, μπορεί να διηθεί ο αυχένας. Έτσι λοιπόν υπάρχουν δύο δι που μπορούμε να έχουμε τα προβλήματα της διαφορετικής διάγνωσης. Καρκίνος χοληθοκοκίστης, εδώ είναι η λυθίαση, αυτή είναι η χοληθοκοκίστη. Και δέστε πώς διηθήθηκε το τείχμα και πήγε περιπατικά. Έτσι. Χοληθοκοκίστης, λυθίαση, ακουστική σκιά, μάζα χολιποειδής, διήθησε εδώ το τείχμα και βγήκε προς τα έξω. Άλλος καρκίνος χοληθοκοκίστης, η οποία είναι μικρή, δέστε πόσο μικρή είναι. Είχε ένα μικρό καρκινάκι στον πυθμένα και δες τι τεράστια αντίθεση είχε κάνει στο γειτονικό υπαλλητικό μάρι. Ανάποδα τώρα, Χολάνγιο CA που δίδυσε το θέμα της χοληθοκοκίστης. Βλέπετε εδώ το Χολάνγιο CA με την έλξη που είπαμε προηγουμένως και δες το τείχμα εδώ το οποίο είναι ανώμαλο, εδώ είναι διθυμένο της χοληθοκοκίστης. Το ίδιο περιστατικό στον ταρδίο, δέστε εδώ την διήθηση εδώ, έτσι, εδώ η διήθηση. Έστω εδώ την διήθηση, έτσι, σε απλές, και εδώ είναι το σχεστικό, που εμπλουτίζεται αυτός σε καθυστερημένες, γιατί βλέπετε το νεφρό. Η διήθηση εδώ πέρα και την επέκταση μέσα εδώ, στο παρέχημα. Χολάνγιογραφία, λείπει εδώ αυτό το τμήμα, δεν ξέρουμε αν είναι από την αυχένα ή από εδώ, και φυσικά ήταν ένα χολάνγιογραφήμα της πύλης, που διηθούσε την αυχένα της χοληθοκοκίστης. Αλλά είναι πολύ δύσκολα να βγάλουμε άκρη σε αυτές τις περιπτώσεις. Έτσι λοιπόν, εκτός από τα φαινοτοπικά χαριστικά του επιθυρίου των χοληφόρων, εμείς τι πρέπει να ξέρουμε. Ότι το Χολάνγιο CA έχει πολύ μεγαλύτερο υγρό στρώμα από ότι ο καρκίνος της χοληθοκοκίστης. Έχουμε πολύ λιγότερες νεκρώσεις. Ο κύριος όμως της νεοπλασίας βρίσκεται ενδοηπατικά. Έχουμε πολύ μεγαλύτερη ποσότητα βλένες από τα βοτρία, αυτά που είπαμε προηγουμένως από την προηγούμενη ενότητα, περί χοληφόρους αδένες, τα βλενώδη βοτρία παράγουν άφθονη βλένα. Και επίσης έχουμε απότομη διακοπή χοληθοκοπόρου σε μικρός. Αυτά όλα λοιπόν τα έχουμε στο μυαλό μας για να κατευθυνθούμε προς την διάγνωση. Αυτά λοιπόν και για την για το θέμα αυτό.
Και να δούμε ένα άλλο θέμα με την πάξη του τριχώματο του κολλητόχου πόρου. Ποια κάνουν αυτή την πάξη, επιτρέψω. Χολάνγκιο CA διηγητικό. IG Force και ελληνική χολαγκιίτιδα, που πολλές φορές εδώ γίνεται ένα μύρο με το χολάνγκιο καρκίνο. Και φυσικά εγώ έχω δει πολλά περιστατικά, δηλαδή όταν λέω πολλά, 3-4 περιστατικά σκληρινική χολαγκίτιδα, που στο τέλος καταλήξανε να είναι χολάνγκιο CA. Επίσης, πολλά περιστατικά με IG Force σκληρινική χολαγκιίτιδα, πολλά τα βαφτίσαμε χολάγιο καρκινώματα, κυρίως εκεί στην περιοχή της Πύλης, αποδείχθηκε τελικά ότι ήταν IG4 σκληρινική χολαγία. Υπάρχει πρόβλημα λοιπόν εδώ. Αυτό που μας σώζει είναι ότι εδώ έχουμε λίγα περιστατικά. Ερώτηση ενός κάποιου συναδέρφου. Μα κοιτάμε το επίπεδο της IG4 του ασθενούς. Όμως και το χόλανγκιο καρκίνωμα μπορεί να κάνει αυξημένη IG4. Αντισώματα. Οπότε είναι δύσκολο και ανάποδα. Πολλά από αυτά εδώ τα περιστατικά της κλινικής χολανγκίδιος δεν έχουν υψηλό επίπεδο IG4. Άρα λοιπόν εδώ υπάρχει πραγματικό πρόβλημα. Μας σώζει το γεγονός ότι έχουμε λίγα περιστατικά. Επίσης, στην IG4 σχετική χολαγκίδα υπάρχει σε ένα 60% μία κατάσταση συνοδός η αυτοάνωσος παγκρατήτου. Που όμως, τις περισσότερες φορές η αυτοάνωσος παγκρατήτου είναι πολύ ήπια. Θα την ξεχωρίσουμε τουλάχιστον να πει κοριστικά. Πολύ ήπια. Υπάρχει κάνει και η πιογενής χολαγκίδα. Υπάρχει κάνει και η ίνωση. Η ίνωση, κυρίως η μεταφλεγμονώδης ίνωση. Κάνει και η μετατραυματική, αλλά η μετατραυματική είναι κυρίως από λαπαροσκοπικές προεξεκτομές και είναι λίγα τα περιστατικά. Τώρα έχουν αποκτήσει μυρία χειρουργή, γιατί έχω εδώ τον κύριο Τέντο, έχουν αποκτήσει μυρία και δεν γίνονται τραυματισμοί. Και τέλος η πηλαία χολαγκιοπάθεια. Είναι ένας όρος εδώ, την τελευταία δεκαετία έχει προβάλλει. Θα δούμε για ποια τα περιστατικά. Εδώ σας έχω κάνει ένα σχήμα πώς φαίνεται ο αυλός, έτσι. Στο δυτικό χλάδιο CA, ο εσωτερικός αυλός είναι ανώμαλος και υπάρχει σχετικά ομαλή στο χαλουμισί. Μόνο δηλαδή είναι δυτικό λιόδομα, υπάρχει σχετικά ομαλή. Σχετικά όμως, έτσι, γιατί έχουμε περιστατικά που είναι ανώμαλοι, έτσι. Και αυτή η ανομαλία, όταν βλέπει κάποιο αυτή την ανομαλία εδώ στο δυτικό χλάδιο CA, να ξέρει ότι έχει επεκταθεί μέσω των περιχωριοφόρων αδένων οι οποίοι αναστομώνουν τη μεταξύ τους. Δέστε ένα διηθητικό χολόγιο σε του πόρου. Δέστε εδώ πώς παχύνει το λόγο ο πόρος και κλείσει τελείως. Εδώ. Σαν μικρό σημείο εδώ. Ένα άλλο διηθητικό ενόπλεσμα. Δέστε εδώ σχετική ομαλή πάχυση του τυχώματος. Ο αυλός όμως είναι ανώμαλος. Έτσι. Δέστε τον αυλό εδώ. Να κατασυμμεγέτσι από τη. Και φυσικά εδώ είναι η χολογιογραφία. Βλέπετε λοιπόν το ο αυλός είναι τελείως άνθρωπος. Σκληρινική χολαγκίδα. Είπαμε λοιπόν το επίπεδο IG4, όφραξη βλεβηδίων, ίνωξη υπέρξη των χοληφόρων. Τα επιφυλιακά κύτταρα είναι άθλιπτα. Δεν έχουν, είναι μια χαρά. Και με ένα τεστ που μπορεί να κάνουμε εμείς είναι να δώσουμε στεροειδή. Αποκρίνεται σχεδόν από την επόμενη μέρα στα στεροειδή. Είναι τόσο η απόκριση στα στεροειδή που μπορούμε να βγάλουμε συμπέραμα σαν τεστ στα στεροειδή. Και φυσικά συνδυάζεται, όπως είπαμε, συχνά με αυτοάνωση της παγκρατήτου. Δέστε αυτό και περιστατικό. Τι είναι. Δέστε ο αυλός πώς είναι εσωτερικά ομαλός και υπάρχει στο τυχώματος. Πυρογενής χολαγκίτιδα. Ο εσωτερικός αυλός είναι ανώμαλος και υπάρχει και φλεγμονή πέριξης πάχυσης. Ανώμαλος λοιπόν εδώ ο εσωτερικός αυλός και φλεγμονώδη στοιχεία πέριξης. Πάντοτε έχουμε φλεγμονώδη στοιχεία. Και ο εγκλητισμός και η πάχυση μπορεί να είναι και ανομότυπη. Δηλαδή να μην είναι στρογγυλή εδώ, να είναι ανώμαλο.
ποιότητα φωλαγγύτητα και ήπια φωλογιστήτητα. Έτσι βλέπετε τον εμπλουτισμό εδώ. Δέστε τον εμπλουτισμό εδώ γύρω-γύρω από τον αυλό. Και δέστε και επίσης εδώ όλη η περιοχή εδώ πέρα φλεγμένη και εμπλουτίζεται, έτσι. Φλεγμένη και εμπλουτίζεται. Το σήμα εδώ, αν προσέξει κάποιο, είναι λίγο υψηλό. Έτσι. Παίξει το πολιτικό χώρο, το σήμα είναι λίγο υψηλό. Γιατί υπάρχει φλεγμονώδης αντίδραση. Φλεγμονώδη, δηλαδή φλεγμονή. Πιο κάτω, αν πάμε στο ίδιο περιστατικό, δέστε εδώ πώς γίνεται ο εμπλουτισμός, αλλά δείτε και τον εμπλουτισμό των Πέριξ. Έτσι είναι χαρακτηριστικό στην ποιόδη χολαγγίδη. Και πάμε στην ύλωση. Η ύλωση στην ύλωση, ο ιστορικός αυλός είναι ομαλός. Υπάρχει στο ηχό μας αυτό επίσης ομαλή. Και οφείλεται βέβαια αυτή η ύλωση κυρίως σε χρόνιο ρυθμό από μικρόλιθους. Μικρόλιθοι είναι το υπαρθμό 1. Και η χολική λάσκα, αλλά κυρίως οι μικρόλιθοι. Ερεθίζουν το τείχομα. Το τείχομα λοιπόν κάνει μια φλεγμονώδη αντίδραση. Το end result τη φλεγμονώδη αντίδραση είναι να γίνει συνήθως είναι η επάνωση στο ψυχολογικό. Όμως όταν αυτή η φλεγμονώδη αντίδραση είναι κάπως πιο σοβαρή και πιο επίμονη, τότε έχουμε σαν end result την ανάπτυξη ύνωση. Άρα λοιπόν, ύνωση, εσωτερικό αυλό και ομαλός και ομαλό του Πέρεξ. Επειδή εδώ σχεδόν έχουμε καθαρή ύνωση, σαν end result από τη φλεγμονώδη αντίδραση, εδώ αν κάνει κάποιο τα δύο θα έχει πολύ χαμηλό σήμα. Αν κάνει επίσης, αν δώσει σχεστικό, θα εμπλουτιστεί στις καθυστερημένες ύψεις. Ύνωση. Δέστε λοιπόν εδώ τον εμπλουτισμό γύρω-γύρω. Ομαλός, έτσι, εμπλουτισμός γύρω-γύρω. Δέστε, ομαλός εμπλουτισμός σε μεγέθυνση γύρω-γύρω, ο αυλός ομαλός. Τα δύο, το βλέπετε εδώ, χαμηλό σήμα. Ύνωση λοιπόν από μικρολιθίες, έτσι. Μικρολιθίες περνάνε κάτω, ερεθίζουν, κάποιος ήταν πιο έντονος, κάποιοι ήταν πιο έντονη φλεγμονώδη αντίδραση, με αποτέλεσμα έχει αυτοτολικό αποτέλεσμα της ανάπτυξης ύνωσης. Άλλο ξέρω, δέστε εδώ, στην τα δύο, η φλεγμονώδη αντίδραση γύρω-γύρω. Και φυσικά εδώ, με το σχεστικό είναι παλιό περιστατικό. Νομίζω ήταν τον πρώτο μαρτύριο που είχα. Και βλέπετε εδώ τον ανώμαλο εμπλουτισμό εδώ πέρα, έτσι ανώμαλος εμπλουτισμός, την πυρογενή χολαγγίδα. Και φτάνουμε στο τελευταίο, το οποίο είναι η πυλιά χολαγγιοπάθεια, η οποία μπορεί να κάνει πάχυση με τυχόμενος. Εδώ έχουμε δύο φλεγμικά συστήματα. Το ένα είναι το μέσα στο τείχομα επιχολητικό φλεγμικό πνεύμα και το άλλο είναι απ' έξω, έτσι. Είναι το σύμπλεγμα των φλεγμών του πετρέα. Δύο λοιπόν έχουμε συστήματα φλεγμικά. Όταν έχουμε πυλαία υπέρταση, τι γίνεται, αυτό λειτουργεί σαν παράπλευρο δίκτυο. Άρα γύρω-γύρω εδώ μπορεί να δούμε και ανάπτυξη κερσών και το αποτέλεσμα της ανάπτυξης κερσών είναι να μπλοκάρουν το χωρικό χωμό. Και αυτό εδώ ψευδώς φαίνεται σαν πάχυση. Επανασυρακοποίηση εδώ της πυλαίας φλέγας. Βλέπετε εδώ κάτω στην εξωτερική, δέστε εδώ, όλο αυτό εδώ πέρα δεν είναι τίποτα χρόνο, είναι κυρσί. Έτσι, οι οποίοι στενέψαν το χωρικό χωμό. Αυτό, τελευταία δεκαετία, έχει αναπτυχθεί το θέμα αυτό και βιβλιογραφικά και με ωραίες εικόνες. Πάλι εδώ βλέπει κάποιος την άξιση κυρσών και στη χολιδοχοκίστη, βλέπει τη χολιδοχοκίστη, αλλά και παίρνει στο χολιδοχοπόδο, δεν στην πέρα. Και εδώ το μαύρο, βλέπει εδώ το χαμηλό σήμα, είναι ο χολιδόχος πόδος. Αυτό ονομάζεται πια, εδώ γύρω-γύρω, εδώ έχει συνέχεια τελείως, το ονομάζεται μιλίαρη πόρταλ μιλιόγραφη. Άλλο περιστατικό πάλι με κυρσούς στη χολιδόχο κίνηση και κυρσούς, επαναλαμβάνω, παίξει το χολιδόχο πόρο. Βλέπετε εδώ, ψευδώς δίνουν την εικόνα, έτσι, πάχησης. Είναι όμως πλεύρες μέσα στο τείχομα της χολιδόχοπης. Αυτά λοιπόν και για την πάχηση, να έχουμε μια συνολική εικόνα και οι μικρότεροι δικαιωμένοι
για την πάχη των τυχών της οικονομικής. Και το τελευταίο θέμα είναι τα προβλήματα στη λειτουργία του πολιτικού κόρου κοντά στην περιοχή του Φάτερ. Εκεί έχουμε φυσικά το σφιχτήρα του Όντι και τα προβλήματά μας είναι κυρίως απεικονιστικά λόγω κακής γνώσης της λειτουργίας του σφιχτήρα. Αυτός είναι ο σφιχτήρας, κυρίως είναι στο πολιτικό χώρο και λιγότερο στον πανδριατικό χώρο. Αυτή είναι εδώ η θηλή. Έτσι είναι από ένα μικροτομικό παρασκεύασμα από την Βέρεια, του νοσοκομείου της Βέρειας. Εδώ είναι το σχήμα του σκανδαλάκι του Surgery Anatomy. Δέστε λοιπόν εδώ είναι ο σφιχτήρας κυρίως στον πολιτικό χώρο και λιγότερο στον πανδριατικό. Και ας το δούμε λοιπόν τι γίνεται στη σύσπαση και στη χαλάρωση. Να η σύσπαση, όπου ο σφιχτήρας εδώ βλέπετε όλο, κλείνει τελείως τον διάβλο προς το φήμα του Φάτερ, κλείνει τελείως και το κλείσιμο αυτού λόγω της σύσπασης μας δίνει διάφορα σχήματα στο άκρο του χωρικού κουπό. Έτσι. Δέστε εδώ τα σχήματα. Πρέπει να προσέχουμε το τι βλέπουμε. Βλέπουμε να πεις εδώ ότι έχει νεόπλασμα. Πρέπει να δεις σε τι φάση βρίσκεται από πλευρά σύσπασης και χαλάρωσης ο σφιχτήρας πρώτη. Και η χαλάρωση. Οπότε χαλαρώνουν οι μύες και ανοίγει το στόμιο και γίνεται εδώ η χολή μέσα στο μεγαδάκι. Για να το δούμε τώρα στην μαγνητική χωραγιογραφία. Είναι με το παλιό μας το μηχάνημα, το 1-4 της Siemens. Και βλέπετε εδώ στη σύσπαση, έτσι, το σχήμα εδώ το αφροτελεύθερο τμήμα του χωριδόγου πόρου. Εδώ είναι ο πανδριατικός πόρος. Και σιγά σιγά, επειδή πήραμε γρήγορες ακολουθίες, σιγά σιγά δέστε πώς διαμορφώνεται η δίωδος, έτσι. Εδώ συνεχίζει, άνοιξε τελείως το στόμιο, μετά κλειστό και έχει κάνει σύσπαση, εδώ άνοιξε τελείως και η χολή πήγε προς το μεγαδάκι. Εδώ είναι ένα περιστατικό το οποίο είναι με την ίνωση. Δέστε εδώ το 2014 πώς αναπτύχθηκε η ίνωση. Η σύσπαση εδώ και η διαμόρφωση του ακροτελεύθερου τμήματος του χωριδόχου πόρου σιγά σιγά ανοίγει. Δέστε εδώ αυτό το τμήμα το βλέπετε. Είναι το ανοιχτό τμήμα του χωριδόχου πόρου. Άνοιξε δηλαδή ο σφιχτήρας, χαλάρωσε και το υγρό πήγε στη χολή, δηλαδή πήγε στο. Το δύο, αυτός που βλέπετε έχει πέτρες. Έτσι. Έχει πέτρες. Το 2017 το ξανακάναμε ανοίγμα. Δέστε ότι δεν υπάρχει χαλάρωση. Γιατί αναπτύχθηκε η ίνωση. Και βλέπετε, αναπτύχθηκε η ίνωση. Εδώ γίνεται προσπάθεια εδώ, για να χαλαρώσει. Δεν μπορεί να χαλαρώσει. Και έχουμε μια διάταση του χωριδόχου πόρου μεγαλύτερη. Όμως βλέπετε τη θίαση και προφανώς μικρόλυτη και χωρική λάσπη κατέβηκαν προς τα κάτω, ερεθίζανε μακροχρόνια εδώ την περιοχή, με αποτέλεσμα αναπτύχθηκε η ένωση και στέλεψε εδώ η περιοχή κοντά στο φύμα του Φάτερ. Προσοχή τώρα. Η έντονη σύσπαση όμως, λέμε σύσπαση, αλλά η έντονη σύσπαση μπορεί να δημιουργήσει εικόνα αλληλθίασης ή θυλώματος στη λίγηθο. Και αυτό δέστε το είχαν δει σε ένα παμπάριο άρθρο, έτσι, το 1974 είχαν περιγράψει. Να είναι η έντονη σύσπαση, τι κάνει. Ο σφιχτήρας, το μυθικό τμήμα του σφιχτήρα, δέστε, ανεβαίνει προς τα πάνω. Δηλαδή είναι τόσο έντονη η σύσπαση που οθείται προς τα πάνω. Με αποτέλεσμα κάνει αυτό το κυπέλιο. Κάνει αυτό το κυπέλιο. Το κυπέλιο αυτό όμως μπορούμε να το βαφτίσουμε εμείς λίθο ή να το βαφτίσουμε και θύλωμα. Είναι όμως λάθος. Γιατί αν περιμένουμε λιγάκι τη χαλάρωση, έτσι, θα δούμε λοιπόν ότι είναι απλώς μια πολύ έντονη σύσπαση. Εδώ λοιπόν είναι το ψευδοκάρπουλος σάιν, δέστε εδώ, έτσι, έντονη σύσπαση, αφήνει ολόκληρο κενό εδώ πέρα. Έτσι.
και πρέπει να είμαστε προσεκτικοί να περιμένουμε και την επόμενη ακολουθία ή να αφήσουμε τον άραστο μέσα στο country για 1-2 λεπτά να χαλαρώσει και να το ξανακάνουμε. Και θα δούμε μια τελείως διαφορετική εικόνα. Υπάρχουν και θυλώματα στην Λύκηθο όμως, έτσι, αυτή την εικόνα ποιος την κάνει. Υπάρχουν θυλώματα μέσα στη Λύκηθο που μπορούν να προσεβάλλουν μέσα στο χωριδόχο χώρο και στη συνέχεια προσεβάλλουν μέσα στο δεκατάκι. Βγαίνουν, βγαίνουν. Αυτό είναι ένα άλλο σημείο που πρέπει, το δεύτερο σημείο που πρέπει να προσέξει κάποιος. Και προδιάθεση γι' αυτό προτιμούν η παρουσία μίσου. Έτσι, ορισμένα θυλώματα είναι λίγο μισκοτά. Επίσης, προδιάθεση είναι η χαλαρότητα του θύματος του φάκου. Και επίσης, παρουσία χωριδοχοκύλης μέσα. Μπαίνει μέσα ο χωριδόχος πόλος, διευρύνεται στο κοντά στη Λύκηθο και μπαίνει μέσα στο δεκαδάκι. Άρα λοιπόν πρέπει να προσέχουμε αυτά τα μισκοτά θυλώματα που μπαίνουν και βγαίνουν. Χαλάρωση. Εντάξει, εδώ είναι η χαλάρωση. Δεν βλέπουμε τίποτα απολύτως. Σύσπαση, έτσι. Δες εδώ ένα δέρμα της Λυκήθου, πώς φάνηκε στη σύσπαση. Μπαίνουν και βγαίνουν. Εδώ λοιπόν το θύλωμα έχει πάει μέσα στο δεκατάφυλλο. Και εδώ, δέστε με τη σύσπαση, ανέβηκε προς τα πάνω και μπήκε μέσα στο χωρίο το χωρό. Άρα λοιπόν προσεκτική. Ένα άλλο προσθετικό, χωριδόχος πόρος, εντάξει. Χωριδόχος πόρος εδώ. Δεν φαίνεται καλά, στο αξιολογικό μου φαίνεται πάρα πολύ καλά. Δέστε το χωριδόχο πόρο, προσεβάλλει μέσα, έτσι, αυτό λέγεται χωριδόχο κύριο, προσεβάλλει μέσα στον αυλό του δεκαδακτήλου και στο πέρας εδώ του αυλού υπάρχει το άθεμα. Άρα λοιπόν, πρέπει να ξέρουμε, κολυβοχοκύλι, χαλαρότητα στο φάτερ και έντονη σύσπαση, να είμαστε προσεκτικοί, μην κάνουμε κανένα λάθος και χάσουμε το αδέρμα ή το λίθι. Αυτά λοιπόν για τα 5 προβλήματα που στα χωριφόρα. Κάτσε τον προλάβει ένα από κι άλλο. Ε? Με χαρά. Έχουμε και την καταρχάς. Να σας ευχαριστήσουμε κύριε Στουρίδη. Ήταν μια πολύ καλή ανάλυση λεπτομερής και ουσιαστική πάνω σε, ας πούμε, δύσκολες και σκοτεινές παθολογίες, οι οποίες απαιτούν τον λόγο, σωστά μας αναπτύξατε, να έχει γνώση και της μικροσκοπικής ανατομίας και της παθολογικής ανατομικής, αλλά και της λειτουργίας, γιατί έτσι μόνο μπορεί να ημερεύει τα πτωνιστικά βήματα, γιατί τελικά η απεικόνηση είναι αντανάκληση όλων αυτών. Και κανείς για να την καταλάβει την απεικόνηση και για να είναι εύστοχος, ειδικά στα δύσκολα περιστατικά ή στις δύσκολες περιοχές που μας δείξατε, πρέπει να είναι μια πιο ολιστική σχέση με όλα αυτά, με το background των γνώσεων. Εγώ σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φαντάζομαι ο μιλητής μας θα ήταν διαθέσιμος, αν υπάρχει κάποιο σχόλιο, ερώτηση, παρατήρηση, να το συζήτηση από οποιοδήποτε συνάδελφο, είτε που βρίσκεται στην αίθουσα, είτε που μας παρακολουθεί διαδικτυακά. Επομένως, οποιοδήποτε ερώτημα μπορεί να υποβληθεί για τους συναδέλφους που παρακολουθούν διαδικτυακά, κάνουν unmute και υποβάλλουν το ερώτημά τους. Κάποια ερώτηση, σχόλιο, παρατήρηση. Να ρωτήσω κάτι. Ένα πολύ σημαντικό και ευτυχώς, όπως είπατε, μας σώζει ότι είναι σπάνιο πρόβλημα είναι το πρόβλημα με την IG4. Εκεί τώρα, επειδή μας ζητάνε πολλές φορές, η εικόνα είναι πραγματικά εικόνα κακοήθειας. Σε όλες τις εικόνες, δηλαδή υπέρυχο, τη βλέπουν, τη διάταση, βλέπουν κάποια πάχυνση κάπου. Δεν έχεις βέβαια την τρομερή εικόνα μάζας. Αλλά επειδή το χαλαγιοκαρκίνωμα, ειδικά ένα ενδοτυχωματικό, διθυτικό, μπορεί να μην σου δώσει την εικόνα μάζας και να έχεις την πάχυνση επιμήμου στιγχώματος που μπορεί να σου κάνει και η IG4, μπερδεύεσαι. Οπότε έρχεται συνήθως στους επεμβατικούς ακτινολόγους, είναι παραβιέτευσε. Επειδή είναι λοιπόν σαν κλάτσκι 4, σου λέει ανέχειρετο. Έχουμε το χειρουργό εδώ. Βάλτε και 2-3 στέντ. Βάζουμε 2-3 στέντ λοιπόν. Δεν πεθαίνει ο ασθενής. Περιμένεις 6 μέσα, 2 χρόνια.
Είχατε διαπεριστατικά και μέχρι και πρόσφατα. Τουλάχιστον ένα το χρόνο. Αυτή η συχνότητα εδώ. Ένα το χρόνο. Και μετά τον πρώτο χρόνο αρχίζει πλέον και λέει τι γίνεται. Ο ίδιος παθολόγος, ο γαστρολόγος. Και μετά αυτά, επειδή κάνουν μεγάλη αντίδραση και στο μέταλλο, κάνουν ξανά επαναστένωση. Ξαναμπαίνει, ξαναβάζει κι άλλο στένο. Κάποια στιγμή αρχίζει η πονηρεύεσα. Λέει, θέλουμε τώρα βιοψία. Α, τώρα θέλετε βιοψία. Και προσπαθούν κάθε φορά που παίρνουμε βιοψία. Δυστυχώς δεν είναι ούτε στη βιοψία, ειδικά τα ευρήματα. Και έχουμε κάνει και βιοψία και με άμεση χολαγγιοσκόπηση. Πάλι δεν είναι ειδικά τα συμπτώματα. Πάλι, όπως είπατε, μπορεί να σε μπερδεύει ο τίτλος του IG4, γιατί μπορεί να είναι τα πάντα μπορεί να συμβούν και στη μισμέ και στις δε. Οπότε εκεί πέρα, μάλλον μέχρι στιγμή, δηλαδή, από την εξέλιξη του ασθενή, κατευθυνόμαστε και στο τέλος βγάζουμε τη διάγνωση. Έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε. Με το μαγνήτη, ας πούμε, ίσως κάτι πιο ειδικό με ειδικά σχεδιαγραφικά, να βγάλουμε πως κάποιο συμπέρασμα. Κανένα, απολύτως. Σε έχω στείλει φέτος ένα περιστατικό για να βάλεις παροχέδευση και βγήκε IG4 πολλαγίτρα. Σε ενημερώνω. Δυστυχώς, κάναμε τρεις φορές εξέταση IG4 και ήταν αρνητική. Και στο τέλος βγήκε IG4 πολλαγίτρα. Τα ανέβασε δηλαδή στην πέμπτη εξέταση. Ζει όμως το προσδόγημα, καλό. Ζει η ασθενής. Και στο είχα στείλει για κλάτσκι. Για κλάτσκι. Yeah. Απεικονιστικά ήταν κλάτσκι. Έχουμε βάλει στέν. Έβαλα και στέν. Πέρα τα βγάλουμε. Δεν βγαίνει, τα αφήσαμε. Δεν βγαίνει, ναι. Τους ενημέρωσε. Δυστυχώς είναι μια πάθηση που δεν την ξέραμε καν. Να. Τώρα βγήκε. Τώρα, εντάξει, ό,τι γράφουν τα βιβλία και τα papers, λυπάμαι, αλλά υπάρχει μια μεγάλη γκάμα διφορούμενων. Δηλαδή, κάναμε τρεις φορές εξέταση για IG4. Την λέει, την ψηλιαστήκαμε. Την ξέραμε. Και την ξέραμε γιατί γράφουμε βιβλίο. Γι' αυτό την ξέραμε. Και γιατί είχαμε και το θέμα πάνω, ο οποίος ασχολείται με αυτό το θέμα. IG4. Μάλλον. Δεν την ήξεραμε. Λοιπόν, να σου πω, εγώ δεν ήξερα. Πολλαγίτρια ήξερα για τη σκληρική, ήξερα, αλλά όχι για το IG4. Είναι καινούργια αυτό. Είναι παρακλάδι, είναι μια δευτεροπαθή σκληρητική κολαγίδα. Σκληρητική για αυτή. Δεν το ήξερα. Τα βιβλία λοιπόν γράφουν ότι πάνω από 135 ml το επίπεδο τη IG4, τρεις φορές κάναμε για να μην υπάρχει τίποτα. Και στο τέλος έδειξε λίγο μια αυξημένη πίεση. Επίσης, ένα άλλο σημείο. Η ίνωση η οποία κάνει, ενώ λέμε ο απλός είναι φυσιολογικός, ομαλός, γιατί τα κύτταρα τα ξυλακά είναι φυσιολογικά στην IG4. Σε αντίθεση με το χολαγγιοσιέ, και βλέπεις ένα τείχομα ανώμαλο. Λες εδώ είναι χολαγγιοσιέ. Και βγαίνει IG4 χολαγγιοσιέ. Δεύτερο περιστατικό που την πάτησε. Και έχουμε επίσης και άλλο πάλι ένα διφορούμενο, το οποίο η βιβλιογραφία δεν το αναφέρει. Λέει, βάλτε ενδοσκοπικά να πάρουμε κυταρολογική, να το εξετάσουμε, διότι στο IG4 είναι φυσιολογικά, το επιθύλιο είναι φυσιολογικό, ενώ στο χολαγγιοσιέ δεν είναι φυσιολογικό. Το κάναμε 3-4 φορές και βγήκε λάθος. Σε αυτά που είπα εγώ, να το διορθώσω εγώ, σε αυτά που πήραμε βιοψία και μάλιστα με χολαγγιοσκόπηση, η κακοήδη αποκλείστηκε. Δεν μπόρεσαν να βγάλουν κάτι ειδικό υπέρ της IG4, αλλά αποκλείοντας τρεις φορές που έγινε ψηλά την κακοήθεια, καταλήξαμε να πούμε, μάλλον είναι αυτό. Αυτό το οποίο είναι πολύ σημαντικό είναι ότι το γεγονός ότι συνδυάζεται με την αυτοάνωση ο παγκρέας. Πρέπει όμως να είσαι ψηλιασμένος και να δεις την εικόνα του παγκρέας. Και αν είσαι τυχερός και έχει κάνει μια εξέταση ή στο παρελθόν, να κάνει σύγκριση για να δεις ότι υπάρχει και παγκρεατίτη. Αυτό όμως πρέπει να το ξέρεις, να είναι γνώση, για να το κοιτάξεις αμέσως. Δυστυχώς, εγώ, ο Θανάσης Μπλάδο, δεν ήξερα πολλά πράγματα για την IG4 και τα έμαθα σχετικά πρόσφατα, πριν 2 χρόνια, όπου άρχισα να έχω τέτοια περιστατικά. Και προφανώς τα μάζευε και ο Θέμης ο Βασιλιάδης, γι' αυτό
λίγο εξοικειώθηκα με το. Για τις περιχωρηφόρες κύστες. Αυτές είναι οι ίδιες που είναι οι διατεταμένες, οι γνωστές διατεταμένες στην νόσο του Καρολί. Όχι, καμία σχέση. Άλλο όντως. Καμία. Αυτή η σημασία της επίσης είναι στην πρόσφατη βιβλιογραφία, είναι τα τελευταία 4-5 χρόνια, όπου είδαν οι ερευνητές ότι σχετίζεται με την επέκταση του Hollandia ουσιαίη. Γιατί φεύγει ο χολαγγισί και γίνεται, δηλαδή έχει το μικροπεριβάλλον, είναι ένα κακό προγνωστικό σημείο, το οποίο είναι φυγέται νεκροσματικά κύτταρα ελεύθερα πάντα παντού, δεν υπάρχει κανένα φραγμό. Μάλιστα τα νεκροσματικά κύτταρα βοηθιώνται από το μικροπεριβάλλον να επεκταθούν. Γι' αυτό και είναι η πρόγνωση ορισμένη. Έχει λοιπόν και του περιχωρηθόρου, αυτέ οι οποίοι αναστομώνονται μεταξύ του, και ενώ το νεόπλασμα είναι σε ένα μικρό σημείο, το βλέπεις ξαφνικά να πάει να πιάνει επάνω. Γιατί αναστομώνονται πολύ, δηλαδή υπάρχουν και αναστομώσεις αυτών των έξω τυχωματικών περιχωρηφόρων αδένων, οι οποίοι πιάνουν ολόκληρο το χωριό χωμπό. Ο δρόμος είναι καθαρός, αλλά η υπόνομη είναι γεμάτη. Και σου φεύγει το νεόπλασμα ξαφνικά. Και είναι αυτό, θεωρείται ότι είναι το δεύτερο κακό προγνωστικό σημείο. Για την εξέλιξη του χωράγιου σύνδεσμου. Αυτό δηλαδή από το μικροπεριβάλλον, το οποίο είναι ελεύθερο, φεύγει μαντού, υπόψη είναι ότι το ίδιο μικροπεριβάλλον σε μικρότερο βαθμό έχει και το πάνκρεας. Και το ανδροκαρκίνωμα του πάνκρεας που κάνει μια έντονη δενοδοπλαστική αντίδραση, έχει και αυτό το ίδιο περίπου μικροπεριβάλλον. Απλώς είναι καλύτερο από το. Είναι πιο αμφίσταται περισσότερο από ότι το μικροπεριβάλλον του χωράγιου σύνδεσμου. Ευχαριστώ. Πολύ ενδιαφέρον σας συζήτηση, γιατί πραγματικά αγγίζει λεπτομέρειες. Κάποιος άλλος συνάδελφος από την αίθουσα ή από τους συνδεδεμένους συναδέλφους. Ας προχωρήσουμε τότε στα περιστατικά και αν υπάρξουν ερωτήσεις ή ευκαιρία για συζήτηση, θα το κάνουμε και στο τέλος. Η κυρία Αλεξανδράτου, που είναι και από την Σκοτήπο, θα μας δείξει σχετικά περιστατικά. Καλησπέρα. Θα σας παρουσιάσω ένα σχετικό κλινικό περιστατικό. Πρόκειται για μια ασθενή 80 ετών, η οποία προσήλθε στο νοσοκομείο με κλινικό σύμπτωμα ανώδυνο ίκτερο με οξία εμφάνιση, δηλαδή μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα. Γνωρίζουμε ότι ο ανώδυνος ίκτερος, στην πλειοψηφία του, οφείλεται σε νεοπλασία, ενώ σε ένα μικρότερο ποσοστό εμφανίζεται σε χρόνιες σκληρυντικές χολαγίτιδες, δηλαδή την πρωτοπαθή σκληρυντική χολαγίτιδα και την IgG4 δευτεροπαθή σκληρυντική χολαγίτιδα. Ένα μικρό ποσοστό εμφανίζεται σε λιθίαση, μπορεί να εμφανιστεί σε μεταφλεγμονώδη ίνωση και σε τραυματική αιτιολογία, παραδείγματο χάρη σε λαπαροσκοπική χολοξυπτομή. Τι βλέπουμε λοιπόν στην αξιολογική τη ασθενού? Βλέπουμε πρώτον διάταση των ενδοεπατικών χολαγίων και δεύτερον μικρού παρορτικού λιμφαδένε. Τρίτον, βλέπουμε πάχυνση του τυχώματος του κοινού χολιδόχου πόρου με εμπλουτισμό πέριξ αυτού. Πώς είναι λοιπόν ο εμπλουτισμός? Είναι ομοιογενής. Οπότε πρώτη σκέψη οδηγούμαστε στο διυθυντικό χολαγιοκαρκίνωμα ή την IgG4 δευτεροπαθή σκληρυντική χολαγίτιδα ή την ίνωση, η οποία βέβαια εμφανίζεται κοντά στο φύμα του φάρτου. Ο εμπλουτισμός σε ποια φάση παρατηρείται? Παρατηρείται στην καθυστερημένη φάση. Και τέταρτον, όσον αφορά το βαθμό της στένωσης και απόφραξης του αυλού, παρατηρούμε ότι ο αυλός εμφανίζει απόφραξη λίγο κάτω από το επίπεδο της συμβολής του δεξιού και αριστερού υπατικού πόρου και ο εσωτερικός αυλός είναι ανώμαλα στενωμένος. Οπότε, τι έχουμε απεικονιστικά στο περιστατικό? Έχουμε πρώτον απόφραξη στο επίπεδο λίγο πιο κάτω από τη συμβολή δεξιού και αριστερού υπατικού πόρου απότομα. Έχουμε πάχυνση του τυχώματος σχετικά ομαλή. Έχουμε καθυστερημένο εμπλουτισμό και τον εσωτερικό αυλό ανώμαλα στενωμένο. Και πέμπτον, έχουμε παρουσία και παρορτικών λιμφαδένων. Οπότε, ξεκινάμε να αναλύσουμε τα απεικονιστικά ευρήματα και έχουμε πρώτον απότομη απόφραξη στο επίπεδο λίγο κάτω από τη συμβολή δεξιού και αριστερού υπατικού πόρου, το οποίο μας οδηγεί προς την νεοπλασία, δηλαδή το εξωπατικό διυθυντικό χολαγιοκαρκίνωμα. Δεύτερον, έχουμε σχετικά ομαλή πάχυνση του τυχώματος,
το οποίο οδηγεί και σε ένα ποσοστό να σκεφτούμε το χολαγγείο καρκίνωμα και σε ένα ποσοστό την IgG4 δευτεροπαθή σκληρωτική χολαγγείτιδα. Τρίτον, καθυστερημένο εμπροτισμό, το οποίο σημαίνει παρουσία ενόδου ιστού, που σαν διαφορική διάγνωση μας δίνει και το διυθυντικό εξωπατικό χολαγγείο καρκίνωμα και την IgG4 δευτεροπαθή σκληρωτική χολαγγείτιδα και την ίνωση, η οποία βέβαια ένωση είναι σχετικά ομαλή και περισσότερο κοντά στο φήμα του φάτερ και πολύ λιγότερο στη συμβολή. Τέταρτον, έχουμε ανώμαλη απόφραξη του αυλού, το οποίο μας οδηγεί πιο πολύ στο διευθυντικό εξωπατικό χολαγγείο καρκίνωμα, καθώς την IgG4 δευτεροπαθή σκληρωτική χολαγγείτιδα, ο αυλός είναι ομαλά στενωμένος, καθώς το επιστήλιο διατηρείται φυσιολογικό. Και πέμπτον, έχουμε παρορτικούς λιμφαδένες, η παρουσία των οποίων μας οδηγεί περισσότερο προς την απλασία, δηλαδή το εξωπατικό διευθυντικό χολαγγείο καρκίνωμα. Συμπερασματικά, συνδυάζοντας τα κλινικά ευρήματα και τα προγνωστικά ευρήματα, συμπεραίνουμε ότι πρόκειται για εξωπατικό διευθυντικό χολαγγείο καρκίνωμα. Ευχαριστώ πολύ. Μπορεί να μου ξαναβάλεις τη χολαγγειογραφία, μου συγχωρείτε. Η ανάλυση είναι καλή, αλλά έχει και επιβεβαίωση, φαντάζομαι. Περιστατικό. Η ανάλυση ήταν πολύ εύστοχη, πολύ αναλυτική. Η οριστική δηλαδή προσέγγιση ήταν πολύ όρημη. Η επιβεβαίωση υπήρξε. Διοψία ακόμα δεν έχουμε πάρει, θα πάρουμε με το χολαγγειοσκόπιο. Λίγο κάτω από τη συμβολή ή πολύ πάνω από τη συμβολή. Πού είναι η συμβολή? Κάπου. Λίγο πιο πάνω. Πιο πάνω. Λίγο πιο πάνω, όχι πιο κάτω. Πιάνει δηλαδή το... Πιάνει και το διχασμό. Πρώτη τάξη. Πρώτη τάξη. Αυτός ο αντιόρθωσος. Λίγο πιο πίσω, γιατί είχε μια φανταστική εικόνα που είναι με την... Πιάσαμε επί μήκος του χολαγγειοκαρκίνωμα. Πιο πίσω. Και άλλο. Αυτό. Δείξτε το αυτό. Αξίζει το κόμμα. Βγάλε το εικονίδιο, σου παρακαλώ, από εκεί. Συγγνώμη. Το αφήνετε λίγο. Ναι, βγάλε την εικόνα. Ναι. Εδώ. Το πιάνω σαν φέτα εδώ. Είναι σαν μεγάζιο δομή. Πολλό την Στεφανία, κάνει μια ανάκαμψη προφανώς στην πορεία του και βλέπεις τον αυλό, ο είναι λίγο ανώμαλος και γύρω-γύρω την πάχει στον τοίχο. Αυτό τώρα πιστεύω, κύριε Τσιτουρίδη, είναι επειδή η βλάβη ήταν πιο πάνω, είναι αυτό που είπατε πριν, ότι γύρω από το τοίχο, έξω από το τοίχο, μέσα από αυτά τα βοθρία, έχει γίνει όλη αυτή η διήθηση του τοιχώματος. Γιατί μέσα έχει ακόμα αυλό. Έχει επίσης, έχει εδώ ένα σημείο ότι IgG4 ό,τι έχω δει, δεν είναι τέτοια μεγάλη έκταση στέρωση. Ποτέ δεν είναι τέτοια μεγάλη έκταση. Αυτό πιάνει, ξεκινάει από το φάτερ περίπου και φτάνει μέχρι πάνω και μετά τη συμβολή. Τέτοιου είδους έκταση πιάνει αυτό το διαιτητικό χολαγγιοσύ. Το οποίο κυρίως είναι τη δεύτερη φάση. Δηλαδή, όχι de novo απευθεία διαίτηση του τυχώματος, αλλά μέσω των περιχωρηφόρων αδένων οι οποίοι αναστεμώνουν. Πολύ καλό περιστατικό. Ας επιστρέψουμε στο σύνολο και της παρουσίας του κ. Σιπτουρίδη και αν θέλει κανείς και στο περιστατικό ευχαρίστως. Κάποια άλλη ερώτηση, σχόλιο από τους συναδέλφους. Υπάρχει κάποιος συνάδελφος που θα ήθελε να πει κάτι? Okay. Νομίζω ότι ήταν φορτιστικό, ήταν ιδιαίτερα ενδιαφέρον και νομίζω και υποκομίσαμε πολλά ωφέλη. Επομένως, ευχαριστούμε κύριε Στουρίδη. Δεν ήξερα να τελειώνουμε τόσο γρήγορα για να βάλω κι άλλα. Ήταν πραγματικά ενδιαφέρον, είναι εμπειρία τη δουλειά μου. Γι' αυτό είπα ότι είναι ότι ήταν φορτιστικό. Φορτιστικό δεν σημαίνει πολλή ώρα, σημαίνει πολλή ουσία. Οπότε είμαστε εντάξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και μα χρωστάτε τα άλλα πέντε. Άλλα πέντε του χρόνου. Ευχαριστούμε και εσάς που παρακολουθήσατε διαδικτυακά και ευχαριστούμε φυσικά και εσάς που ήρθατε και ήσασταν εδώ. Την επόμενη εβδομάδα, την ίδια ώρα βέβαια και με τον ίδιο τρόπο, ο κ. Χαρταπίδας θα μας μιλήσει για την απεικόνιση της νόσου του χρόνου. Επομένως, ευελπιστούμε να σας έχουμε πάλι μαζί μας. Καλό απόγευμα σε όλους.